Ξεκινάμε, παιδιά, πρέπει να κάνετε ησυχία αμέσως. Ο θησαυρός του να μοιράζεσαι. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα νησί γεμάτο θησαυρούς και μυστήρια που λεγόταν Ήμπιζα, ζούσε ο ξακουστός πειρατής Κάπτεν Χουκ, ένας πειρατής με μεγάλη καρδιά, αλλά λίγο γκρινιάρης. Είχε ένα μεγάλο πειρατικό καράβι, τον Σύφουνα, με το οποίο γυρνούσε όλο το κόσμο. Είχε πάντα μαζί του και έναν παπαγάλο, του Κουτσομπόλη, που μιλούσε σαν να έκανε γαργάρες. Κάπως έτσι δηλαδή. Και ένα μαγικό πειρατικό χάρτη που έδειχνε το δρόμο για το μεγαλύτερο θησαυρό του κόσμου. Μια μέρα, ο Κάπτεν Χουκ, ο Κουτσομπόλης και ένα ξωτικό ο Ντόμπι που είχε χάσει το σπίτι του, βρήκαν ένα μεγάλο πρόβλημα. Ο χάρτης είχε κλαπεί από την κακιά μάγισσα Φρικαντέλα, που ζούσε σε ένα σκοτεινό κάστρο στην κορυφή του βουνού της νήσου του Μότου Νούι. Η μάγισσα ήθελε να πάρει όλο το θησαυρό για τον εαυτό της και να τον κρύψει, κάνοντας όλους τους άλλους φτωχούς. Όταν το κατάλαβε αυτό το ξωτικό, το είπε στον παπαγάλο και εκείνος ρώτησε τον πειρατή Κάπτεν Χουκ τι θα κάνουν. Τότε εκείνος αποφασιστικά του είπε: «Θα πάμε στο νησί της μάγισσας και θα πάρουμε πίσω το χάρτη». Έτσι ξεκίνησαν το ταξίδι. Πέρασαν από φουρτουνιασμένες θάλασσες, όπου ο Ντόμπι το ξωτικό με το μικροσκοπικό του μέγεθος τους έδειχνε το δρόμο. Φτάνοντας στο κάστρο της Φρικαντέλα, βρήκαν την πόρτα κλειδωμένη με μαγικά κλειδιά. Ο Ντόμπι όμως, με την ευκινησία του ξωτικού, μπήκε μέσα από μία χαραμάδα και βρήκε τα κλειδιά. Όταν τους είδε η μάγισσα Φρικαντέλα, τους φώναξε: «Φύγετε από εδώ, ο θησαυρός είναι δικός μου». Ο Κάπτεν Χουκ όμως της είπε: «Ο θησαυρός δεν είναι για έναν, είναι για όλους». Για να την πείσει, άνοιξε το σεντούκι του, έβγαλε όσα χρήματα είχε μαζέψει στα ταξίδια του και της έδωσε τα μισά. Η Φρικαντέλα τον κοίταξε έκπληκτη. «Ούτε κανένας δεν μου έχει χαρίσει κάτι». Ο Κουτσομπόλης, βλέποντας την έκπληξη της μάγισσας, πρόσθεσε: «Η απληστία δεν οδηγεί πουθενά, μόνο στη μοναξιά και τη δυστυχία». Η Φρικαντέλα, σκεπτόμενη τα λόγια αυτά, κατάλαβε ότι ο πειρατής και ο παπαγάλος είχαν δίκιο. Παρέδωσε τον χάρτη και υποσχέθηκε να μοιράζεται από εδώ και πέρα ό,τι είχε. Όλοι μαζί βρήκαν το θησαυρό, αλλά αντί να τον κρύψουν, τον μοιράστηκαν με όλους τους κατοίκους του νησιού και όλοι έμαθαν ότι η πραγματική αξία κρύβεται στο μοίρασμα και όχι στην απληστία. Χάρης Κωνσταντίνα, σας ευχαριστούμε πολύ.